Αισιόδοξα μηνύματα για την ποιότητα του τυποποιημένου ελαιολάδου της Κρήτης καταγράφονται τα τελευταία χρόνια, με την εικόνα να παρουσιάζει διαρκή βελτίωση. Ενδεικτικό της δυναμικής του κλάδου είναι το γεγονός ότι η ελαιοκαλλιέργεια καλύπτει το 25% της συνολικής έκτασης του νησιού, δίνοντας τη δυνατότητα στους παραγωγούς να αναδείξουν τον πράσινο χρυσό της κρητικής γης. Την ίδια ώρα, καθοριστική σημασίας παραμένει η στήριξη του πρωτογενούς τομέα, με στόχο τη διασφάλιση της τοπικής παραγωγής, η οποία αποτελεί βασικό πυλώνα της οικονομίας. Χρόνο με το χρόνο βλέπουμε οι παραγωγοί τυποποιητές μας έχουν και καλύτερα ελαιόλαδα. Βελτιώνεται περισσότερο η ποιότητα του ελαιολάδου, δημιουργείται ένας υγιής ανταγωνισμός μεταξύ των επιχειρήσεων με στόχο τη διάκριση και το βραβείο, όπου θα τους βοηθήσει να προωθήσουν το προϊόν τους. Και είμαστε σε ένα σημείο 0 και όσον αφορά την ελαιοκομεία του τόπου μας. Όλοι μαζί θα προτάξουμε ένα σχέδιο, μια στρατηγική για το μέλλον του αγροδιατροφικού τομέα, για το μέλλον της ελαιοκομείας. Η ελαιοκαλλιέργειά μας καλύπτει 25% της συνολικής έκτασης της Κρήτης. Καταλαβαίνετε τι φιλοπεριβαλλοντική δράση έχει αυτό όταν μιλάμε για κλιματική αλλαγή. Ένα δάσος ελαιώνων που πρέπει να το προστατεύσουμε και πρέπει να δώσουμε κίνητρα στον παραγωγό προκειμένου να μην εγκαταλειφθούν αυτές τις καλλιέργειες. Στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος του 12ου Παγκρίτιου Διαγωνισμού Ελαιολάδου, που πραγματοποιήθηκε στο Ηράκλειο, βρέθηκε η ανάγκη για τυποποίηση του προϊόντος προκειμένου να αποκτήσει μεγαλύτερη προστιθέμενη αξία. Άλλωστε, το κρητικό ελαιόλαδο αποτελεί τον απόλυτο πρεσβευτή της Κρήτης σε όλο τον κόσμο. Θα πρέπει όλοι μας σε συνεργασία να δούμε πώς η Κρήτη, και μετά την κατοχήρωση του Πούγου Ελαιόλαδο Κρήτη, πώς θα παράγουμε μόνο τυποποιημένο ελαιόλαδο. Θεωρώ ότι εμείς δεν έχουμε να ανταγωνιστούμε σε ποσότητα, άρα θα πρέπει η ποιότητα, όπως προέχει για την Κρήτη και για την περιφέρεια και για την αγροδιατροφική και για όλους τους εργαζόμενους φορείς ελαιολάδου που είναι σήμερα εδώ, για τα επιστημονικά μας ιδρύματα, πώς θα καταφέρουμε η Κρήτη να εξάγει μόνο τυποποιημένο προϊόν. Αξίζουν συγχαρητήρια οι επιχειρήσεις που τυποποιούν το ελαιόλαδό τους, γιατί είναι, όπως έχουμε πει, ζητούμενο για να αποκτήσει μια υπεραξία το προϊόν, μια διαχρονική υπεραξία. Το ίδιο και σε αυτούς που βάζουν ως πρώτη επιλογή το ελαιόλαδο στη δράση της ελαιοτουρισμού, στην εστίαση, για να δώσουν μια εμπειρία στους επισκέπτες μας, ώστε έτσι να αποκτήσει μια προστιθέμενη αξία το προϊόν. Ο διαγωνισμός ελαιολάδου είναι ένας θεσμός που αναδεικνύει την ταυτότητα της Κρήτης και την βαθιά σχέση του τόπου με την ελιά, επισημαίνοντας την αυξημένη σημασία της διοργάνωσης εν ώψη της πορείας του νησιού ως Ευρωπαϊκή Περιφέρεια Γαστρονομίας 2026. Τα δείγματα που διαγωνίστηκαν έφτασαν περίπου τα 100 και προέρχονταν κυρίως από την ποικιλία κορονέικη, καθώς και από την ποικιλία τσουνάτη και blends τοπικών ποικιλιών.